Υπάρχει ένας νόμος από το 2002 που στην πραγματικότητα προβλέπει τη φήμωση των νέων κομμάτων. Εμείς πήγαμε πριν από λίγες μέρες στους σταθμούς να ζητήσουμε να βάλουμε ένα μικρό σποτ διάρκειας 25 δευτερόλεπτα που να λέμε ότι είμαστε δράση, ότι υπάρχουμε. Διότι όπου πάω στην Ελλάδα μου λένε δεν ακούγεστε, αυτό μου λένε πάντοτε. Λοιπόν, λέμε να βάλουμε ένα μικρό σποτ να πούμε ότι υπάρχουμε. Μας είπαν, ξέρετε, απαγορεύεται. Απαγορεύεται, γιατί απαγορεύεται? Εμείς θα πληρώνουμε, δεν ζητούμε λεφτά. Λέει, απαγορεύεται, βάσει του νόμου πρέπει να βγει μια απόφαση του Υπουργού Εσωτερικών που δεν έχει βγει ακόμα. Και καλά, επειδή δεν έχει βγει, δεν μπορώ να μιλήσω. Αυτό είναι κατάφορη παραβίαση του συντάγματος. Δεν είναι μόνο του συντάγματος, είναι τη συνθήκη της Ρώμης. Δηλαδή, πως τα όσια και τα ιερά παραβιάζονται από τον κύριο Παυλόπουλο αυτή τη στιγμή. Και είναι εξοργιστικά αυτά που συμβαίνουν. Δηλαδή, δεν είναι πια δυνατόν να συνεχίσουμε έτσι. Και εμείς είμαστε έτοιμοι αυτή τη φήμωση που πάνω να μας επιβάλλει η κυβέρνηση, θα την κυνηγήσουμε, θα την πολεμήσουμε με ό,τι μέσο διαθέτουμε.